Όλα καλά. Στο νούμερο 18, κυρίες και κύριοι, συμβαίνουν φοβερά πράγματα σε αυτή τη χώρα. Οι πολιτικοί μας παθαίνουν αυτά που παθαίνουν οι πολίτες. Δείτε τι γίνεται όταν ένας πολιτικός παθαίνει, δηλαδή βιώνει στο πετσί του ό,τι βιώνουν οι Έλληνες πολίτες σε καθημερινή βάση. Συγκεκριμένο, ο Γιακουμάτος, η αδελφή του Γιακουμάτου. Ο αδελφός του Γιακουμάτου, δεν ήθελα να πω κάτι για τον αδελφό, και η γυναίκα του αδελφού του, του συνέλαβαν για φορολογικές ατασταλίες, τέλος πάντων, έτσι. Και δείτε εδώ αντίδραση του πολιτικού. Η αξιοπρέπεια δεν είναι 500 ευρώ του πολίτη του Έλληνα. Αυτό είναι σε φασιστικά καθεστώτα γίνεται. Διαπιστώσατε τώρα, διεισόμαστε, το είδατε, τι περνάει ο κόσμος. Τέτοια αλήθεια δεν την περίμενα ούτε στην Ταγκανίκα πριν 500 χρόνια. Θα τα κάνω λαμπόγιαλο μέσα στη Βουλή για αυτό το νόμο. Θέλω να σας θυμίσω ότι αυτούς τους νόμους τους έχετε περάσει εσείς στη Βουλή. Δυστυχώς κανένας πολίτης δεν με πήρε να μου πει αυτή, τώρα το κατάλαβα. Που το είσαι πετσί μου. Έχει δίκιο ρε παιδιά ο άνθρωπος. Εσείς οι πολίτες φταίτε. Εσείς στα σπίτια ρε, πήρατε τηλέφωνο το Γεράσιμο του Πίτερ. Πήρατε να τον ενημερώσετε για τους νόμους που ο ίδιος ψηφίζει γιατί είναι στην κυβέρνηση ο άνθρωπος. Να του πει, αλλά ρε κύριε Γεράσιμε, ξέρεις τι έκανες τώρα. Ρε, έλα να σου πω και δύο κουβέντες, αλλά τέτοιοι είμαστε. Έπεσε από τα σύννεφα. Λοιπόν, να συμπαρασταθούμε και εμείς στο δράμα που ζει ο βουλευτής αυτός της Νέας Δημοκρατίας, όπου η οικονομική αυτή δολοφόνοι της Νέας Δημοκρατίας θέλουν να τον εξοντώσουν.